Καλησπέρα. Καλησπέρα, παιδιά. Τι κάνετε? Καλά είμαι. Σιγά μην είσαστε καλά. Γιατί να μην είμαστε καλά? Μη με κλείσετε. Πανά θα είμαι εγώ. Να τον άρε. Καλώς έφτεκαναν. Κώστα. Έλα, με τον Τάκη θα μιλήσεις, να φύγω και εγώ λίγο από αυτό. Περίμενα, θα πιάσουμε ένα-ένα. Το κυπελάκι πάει, έτσι. Πάει το κυπελάκι. Πρωτάθλημα πήρες? Θα πάρω και πρωτάθλημα. Μίλα κανονικά, μην έχεις. Όχι, εντάξει, κάτσε. Να σου πω κάτι, το παλτό. Να σου πω κάτι εγώ πρώτα. Το παλτό, να σου πω κάτι εγώ πρώτα. Το κόλλησε όμως. Να σου πω κάτι πρώτα εγώ. Μ' αφήνεις? Ναι. Κάτσε από το στυλό. Για περίμενε εδώ. Έτσι τον έχω κάνει, φιλαράκο. Σουρωτήρης τον έχω κάνει, ρε. Και μιλάς. Άντε γεια! Άντε γεια! Σουρωτήρης τον έχω κάνει, ρε κακομοίρη. Κοίτα εδώ, 8 χρόνια, κοίτα πως τρέχεις από πίσω. Κοίτα εδώ, τι γίνεται. Σουρωτήρη, ρε καημένε. Ρε κατακαημένε, Σουρωτήρης τον έχω κάνει, ρε. Ρε τι τραβάμε, ρε. Την ομάδα εννοείς έτσι. Την ομάδα, Σουρωτήρη την έχω κάνει 8 χρόνια, ρε. Οι νίκες είναι 9-3, ρε. Εδώ κοίτα. Σουρωτήρης τον έχω κάνει, ρε. Ξύπνα, κοίτα πως τρέχει από πίσω. Τα γκολ. Πάνε τα κινητά, πάνε όλα. Για να σου κάνω το πείραμα της χημείας. Τι τραβάμε. Ρε βαζελάκια. Σουρωτήρης τον έχω κάνει, ρε. Ρε κόσκινο, το κόσκινο, φέρε μου ένα κόσκινο. Ένα, ρε αλεύρι να σε κάνω. Λοιπόν, 9-3 είναι στα 7 χρόνια οι νίκες. Σουρωτήρης τον έχω κάνει. Σουρωτήρη. Σουρωτήρη. Τον έχω κάνει. Τον έχω κάνει Σουρωτήρη. Τι μπορεί να μου πεις, ρε Βαζελάκο? Τίποτα. Πάμε παρακάτω, πάμε στα άλλα. Και άλλα λέγες.